Να ο Γκαλέτη, πάει να βγει μπροστά, πετάει και φεύγει σφαίρα. Βγαίνει ο Κυριάκος πάνω του. Και τώρα περνάει για τον Διόγο. Σκληρό φάουλ από τον Μπασινά, κάτω ο Διόγο. Πήγε να βάλει 6 σε αυτά τα λεφτά που άλλαξε βεβαίως και το σύστημα. Από εκεί και πέρα ακόμη δεν είναι απόλυτα ικανοποιημένος. Θέλει συνεχή κίνηση από τους επιθετικούς και βεβαίως να κρατήσει. Ο Βάσεβιτς και Τζόρτζεβιτς δεν τους βλέπετε. Στην άλλη άκρη είναι όρθιοι και κάνουν ζέσταμα. Μπελούτσι, εκτέλεση, κεφαλιά. Πέρασε δίπλα από τα δοκάρια και εκεί ήταν ο Μπλάνκο που δεν κατάλαβε. Και θα βγει στην αντεπίθεση ο Γκαλέτη με ανοιχτή την άμυνα της ΑΕΚ. Γκαλέτη με τον Μπασινά πάει να περάσει και περνάει πολύ ωραία καταρχήν. Μπαίνει στην περιοχή, δεύτερη τρίπλα. Η αλλαγή παιχνιδιού με το Λαγό ενώ φεύγει ο Τζεμπούρ απέναντι. Να ο Πελετιέρη χάνει καθαρά. Η παλιά για τον Κοβάσεβιτς που πάει να μπει στην περιοχή μόνος του. Κοβάσεβιτς πλασάρει. 1-0 για τον Ολυμπιακό από τον Ντάρκο Κοβάσεβιτς στο 17ο λεπτό του δευτέρου. Είναι ακόμα αντιδράσει ο αντίπαλος Ολυμπιακός, καταφέρει με ένα εκπληκτικό συνδυασμό όσον αφορά την ανάπτυξη της ομάδας, που θεωρώ ότι είναι σεμινάριο ανάπτυξη επιθετικού παιχνιδιού. Βάζει ένα πολύ όμορφο γκολ και σε δημιουργία και σε εκτέλεση. Δηλαδή